Είχατε μια έκτακτη συνεδρίαση όσον αφορά το προσφυγικό ζήτημα και αυτή η συνεδρίαση έγινε στα πλαίσια του εγγράφου που έχει σταλεί από την περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας και την περιφερειακή ενότητα Κοζάνης όσον αφορά το να τους αναδείξετε χώρους για την φιλοξενία προσφύγων αν σας ζητηθεί. Ποια ήταν η απόφαση που πήρατε τελικά στο Δημοτικό Συμβούλιο και τι αποφασίσατε όσον αφορά αν χρειαστεί να έρθουν πρόσφυγοι στην περιοχή σας? Όπως ξέρετε, ο Δήμος Βοϊό δεν είναι αντίθετος στην προσωρινή φιλοξενία προσφύγων στα όρια του Δήμου. Όμως, υπό συγκεκριμένες προϋποθέσεις, καθώς ο Δήμος μας δεν έχει ούτε την οικονομική δυνατότητα, ούτε τις κατάλληλες εγκαταστάσεις και εξοπλισμό να παρέχει φιλοξενία σε αυτούς τους ανθρώπους σε κατάλληλες συνθήκες. Όπως ξέρετε, ο Δήμος Βοϊό δεν διαθέτει κατάλληλους κλειστούς χώρους στους οποίους να μπορούν να φιλοξενηθούν πρόσφυγες. Τα κλειστά γυμναστήρια του Δήμου μας, ακούστε, χρησιμοποιούνται σε καθημερινή βάση από τα σχολεία και τους αθλητικούς συλλόγους. Συνεπώς, σε καμιά περίπτωση δεν μπορούν να διατεθούν για αυτόν τον σκοπό. Στο ενδεχόμενο όμως φιλοξενίας προσφύγων στα όρια του Δήμου μας, θα ανταποκριθούμε θετικά. Όμως για συγκεκριμένο αριθμό ατόμων, περίπου 100 και όχι περισσότερο από 150 άτομα. Μάλιστα. Και αν σας χρειαστούν αυτά τα άτομα να τους φιλοξενήσετε, τους 100 πρόσφυγες, πού θα μπορέσετε να τους βάλετε? Κοιτάξτε, κλειστούς όπως είπαμε είναι τα γυμναστήρια, τα οποία δεν μπορούν να τους βάλουν γιατί λειτουργούν. Τώρα αν είναι θέρους όπως δεν μας φέρουν το θέρους, υπάρχουν και τα γήπεδα όπως λένε και όλα. Αλλά πρέπει να είναι κατάλληλες συνθήκες. Εμείς ζητάμε από το κράτος, την περιφέρεια όλους, τα στρατόπεδα, τα οποία είναι μεν πρώην στρατόπεδα, έχουν τους χώρους που μπορούμε να διαμορφωθούν έτσι ώστε να γίνουν οι χώροι οι οποίοι χρειάζονται για να φιλοξενήσουμε αυτούς τους ανθρώπους. Μάλιστα, αυτά τα στρατόπεδα που αναφέρετε εσείς και από ό,τι βλέπω λέτε σε πρώην στρατόπεδα, Σιάτιστα, Νεάπολη, Εράτηρα, στα οποία η πολιτεία θα πρέπει να αναλάβει να τα διαμορφώσει κατάλληλα, είναι καλές οι εγκαταστάσεις τους ή είναι διαλυμένα? Γιατί το να αφήσουμε τους ανθρώπους έξω στον δρόμο δεν νομίζω ότι κανείς θα το ήθελε. Οι εγκαταστάσεις δεν είναι για να έρθουν. Πρέπει πρώτα να κάνουμε τις εγκαταστάσεις και να τους φιλοξενήσουμε με όρους οι οποίοι χρειάζονται, δηλαδή σε συνθήκες οι οποίες θα είναι αξιοπρεπείς για αυτούς τους ανθρώπους. Δεν μπορούμε να τους βάλουμε όπως λέγαμε τότε τους εκείνους. Τους λαθρομετανάστες. Εδώ πρέπει να είναι κατάλληλοι χωροί, θα κάνουμε σπιτάκια ή κάτι θα κάνουμε. Θα έχουν το ντους, θα τα έχουν όλα. Γιατί αυτοί εδώ οι άνθρωποι δεν είναι εσόχρηστοι. Είναι πολιτικοί προσφυγές. Και αυτοί υπόκεινται σε διεθνείς κανόνες και συνθήκες. Οπότε δεν μπορούμε εμείς να τους κλείσουμε. Αλλά εμείς θα κοιτάξουμε κάθε τρόπο να τους φιλοξενήσουμε. Δεν θα πούμε όχι. Άμα σας βάλουμε ακόμα και στα σπίτια μας θα τους βάλουμε.